Πώς κάνει zoom αυτό, ρε γάμο. Δεν μπορώ να βρω πώς κάνει zoom. Προσπαθεί ο Μάκης ο Μοσχόπουλος, έρχεται. Τελικά ο τεχνικός σύμβουλος θα κάνει όλα. Μόλις μπήκε ο Σουήτης μέσα βγήκατε. Αυτό που δείχνεται. Για να δούμε. Νάτος έρχεται, έχει μας κάνει χάλια μας. Και αυτός θα βγει. Και αυτός τώρα μόνο να τη γλιτώσει από εκεί. Θα βγει αρκεί. Αν έκανε κόμμα λίγο, το έδινε κόμμα λίγο θα βγει εδώ μέσα όπως τους είδες. Είναι η καλύτερη αυτή φορά. Ναι. Τι Είναι η καλύτερη αυτή φορά, καμία σχέση. Δεν μπορούσα να κάνω βήμα αυτά εδώ, ρε. Τι, στην φορά και δεν έχει βήμα, πώς είναι. Πώς ζουμάρει, ρε γάμο, το στο πώς Είναι πολύ πιο ζουμάρει. δύσκολο. Εγώ. Ωραία. Μοίρα μάκη. Αυτό είναι όπλο. Είναι κάποιος να βγει. Εδώ βγαίνει μπρος. Δεν θα λες κακές κουβέντες, καταγράφεσαι. Ναι. Το έχω πει χίλιες φορές. Και επικόπουλο. Και θα είναι και ιστορικό. Και θα είναι και ιστορικό. Εκεί που πιάνει λίγο, πιάνει μέσα. Για να δούμε. Πλάτος με τα νεράφια γλύσσα το πάω. Εγώ αν έφεγα καλά ρε, Κώστα δεν έφεγα. Ο μεγάλος καμεραμάν αυτός ο Κωστάκης ο παιδιά. Αν έφεγα καλά δεν έφεγα εγώ. Τραβάκι με σταθερότητα το βίντεο βλέπω. Έχουμε εργαλείο καλό, ρε φίλε. Έρχεσαι εργαλείο καλά, δεν κατάλαβα. Τι θυμίζεις, ότι δεν κάνουμε στα εργαλεία δεν είναι καλά. Έχουμε Samsung, πώς θα γίνει. Τώρα τον Deutsch. Έλα Μάκη, πάμε! Δεύτερη προσπάθεια για το Μάκη το Μοσχόπουλο. Παίρνει φορά. Δεν πάνε αυτά η φορά. Σε χτυπάει εδώ υπολόγου. Ναι. Μέσα η φορά σου. Αυτή η γούρνα εδώ πέρα που έχει γίνει. Ναι, αυτό. Πάμε. Βγαίνουμε. Ναι. Άιντε! Και τελικά ο Μπάμπης ο Καραδουλαμάς ήρθε χωρίς λόγο. Μπάμπη. Λοιπόν, Τώρα να το πάρουμε από εκεί μεριά. Από Από εκεί. Από εκεί ευθεία να ανοίγουν. ποια εκεί ήρθε. έχω μόλις έπιασε λίγο το λάθος. Ποια εκεί ήρθε, ρε. Εγώ τώρα δεν πήγα από το δρόμο να την μπορώ. Εγώ με φορά και μαστίχα είχα. Πώς νιώθετε κύριε Μοσχόπουλε, που τα καταφέρατε. Άντε πάμε, κάνουμε μία